καλώς ήρθατε στη νέα μας στήλη Chat with Fro. Θα έχουμε συνεντεύξεις από καλλιτέχνες από την Ελλάδα αλλά και από τον υπόλοιπο κόσμο. Και σήμερα ο πρώτος μας καλεσμένος είναι ο μπασίστας Jim Ramses. Πάμε να τον απολαύσουμε. Γεια σου Jim. Εκεί από τη μακρινή Γερμανία, πες μου λίγο την πόλη. Α, μπράβο, δεν ήθελα να την πω εγώ για αυτούς τους λόγους που καταλάβατε. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε γνωρίζουμε. Εδώ με τον Τζιν γνωριστήκαμε ιντερνετικά. Ένας εξαιρετικά ευγενής άνθρωπος, θέλω να πω. Και αποφασίσαμε να γίνει μια συνέντευξη, να το γνωρίσουμε λίγο καλύτερα και εμείς και εσείς. Τζιν, εσύ ως μπασίστας πλέον, ως επαγγελματίας μπασίστας, θέλεις να μας συστηθείς, να μας πεις έτσι περίπου λίγο τι γίνεται με σένα? Γεια σας, είμαι ο Jim Ramses. Καλώς το. Τα τελευταία 3 χρόνια μένω στη Γερμανία. Δουλεύω όλος επαγγελματίας μουσικός. Κάνω μαθήματα σε οδεία, κάνω ιδιαίτερα, κάνω εικογραφήσεις, κάνω session. Εγώ καιρός ήμουν χαλάει ο λοιπόν. Καλά, εντάξει, ναι. Έχεις ζήσει όμως και στην Αγγλία από ό,τι ξέρω και γεννήθηκες και στην Ελλάδα. Ναι, και έχω γεννηθεί βασικά στην Θεσσαλονίκη. Μη μου πεις, εγώ νόμιζα από την Αθήνα είσαι. Για πες βρε, Καρδάση. Ναι, εντάξει. Τα Θεσσαλονίκη πήγα πολύ. Κάνω στην Αθήνα. Αυτή τη στιγμή εργάζεσαι ως επαγγελματίας μουσικός. Ως μπασίστας. Ως μπασίστας. Ωραία, θέλω να σου κάνω μερικές ερωτήσεις έτσι για να σε γνωρίσουμε καλύτερα. Θέλω να σε πάω πίσω στο χρόνο, έτσι όταν ο μικρός Jim άκουγε το Power Slave, αν σου λέει κάτι για πρώτη φορά. Ξέρω ότι είναι ο δίσκος το οποίο σε ξεσήκωσε για πάντα. Τι ήταν αυτό που σε κέρδισε και δεν σε άφησε από τότε? Η θετικότητά του σαν δίσκος. Η θετικότητα, Ναι, δεν θα σου πω μόνο αν είχε ενέργεια, γκάζια, μια τάση να σε κάνει να θες να σηκωθείς από τον καναπέ σου, από την καρέκλα σου και να αρχίσεις να ανακαλύψεις τον εαυτό σου. Με αυτόν τον τρόπο είδα ότι έχω κλείσει τη μουσική και από τότε, εντάξει, τα 2014, έβαλα στόχο ζωής να γίνω επαγγελματίας μουσικός. Γιατί ήδη αγαπούσα και την άκουγα και λίγο πιο πριν. Άκουγες metal, έτσι. Ναι, άκουγα, αλλά δεν είχα καταλήξει κάπου. Λοιπόν, όπως και πάρα πολλοί μουσικοί, έχουν κάτω την επιρροή τους. Εγώ έχω ως επιρροή το Steve Harris και όχι μόνο από παίξιμο, είναι σαν χαρακτήρας. Εγώ κοιτάω πάρα πολύ τους χαρακτήρες. Δεν κοιτάω μόνο το παίξιμο, το performance που έχει. Προφανώς και είναι σημαντικά και τα δύο, αλλά κοιτάζω τι χαρακτήρα έχει. Λοιπόν, ο χαρακτήρας του, βάζοντας να δω τότε, πώς δεν είχαμε ίντερνετ, είχαμε... Άλλη εμβολιασίας τώρα, εντάξει. Κατάφερες και βρήκες πράγματα όμως από ό,τι ακούω. Βρήκα και μου έδωσε το χάλεσμα. Να το πούμε κάπως έτσι. Δηλαδή, φαντάστηκα τον εαυτό μου πώς θα μπορούσα να ήμουν σκηνές το 14 χρόνο, δηλαδή είναι λογικό να κάνεις αυτό. Έπαιζες μπάσο τότε ή σου έδωσε και τον κλώτσο για να αρχίσεις να παίζεις? Μου έδωσε όχι το κλώτσο, μου έδωσε άπαρκα. Ωραία, οπότε από εκεί και πέρα ξεκίνησες, έτσι. Ναι, δηλαδή άκουγα πριν, ήθελα να παίξω drums. Τα drums, θες κάποιο κόρο, θες ηχομόνωση, εντάξει. Δεν είχε και καλό συγκλονισμό, είχα προσπαθήσει να παίξω, οπότε λέω άστο. Το μπάσο δεν το ήξερα τότε. Μέχρι που να ανακαλύψω λίγο τη μουσική να δω τι είναι. Δηλαδή άκουγα λίγο Venom, λίγο Rage Against the Machine, αλλά δεν είχα πολύ επαφή με το όργανο. Μου άρεσε όμως η μουσική, καταλάβαινα κάτι, ότι κάτι υπάρχει πίσω εκεί, κάνει διαφορετικό τον ήχο. Λοιπόν, άκουσα το Power Slave και άκουσα πώς να σου το πω, ένα πολύ σιδερένιο ήχο. Ένα πράγμα που σαν ήταν έναν άλογο, δηλαδή, και άρχισε και κόρευε, δηλαδή, έτσι μου ήταν στα αυτιά μου. Σου έσκασε παραμύθι. Λοιπόν, και από τότε αγόρασα μπάσο, δεν πήγα σε οδείο
δεν μου έγινε να πάω στο δύο. Πειραματίστηκες. Ναι, είχα καλούς μουσικούς όμως από τότε και μέχρι τώρα. Είμαι ευγνώμων γι' αυτό, γιατί έχω μάθει πάρα πολλά. Και είχα βάλει προσωπικό στοίχημα με το στιχάρις. Καταπληκτικό, γιατί σε τόσο μικρή ηλικία είναι πολύ δύσκολο να ξέρεις τι θέλεις. Δηλαδή, θα μπορούσε να είναι μια φούσκα που θα έσκαγε. Εσύ εδώ τώρα έδωσες όλη σου τη ζωή πατώντας ένα δίσκο. Και να σε ρωτήσω γι' αυτό. Αν δεν υπήρχε αυτός ο δίσκος, αν δεν υπήρχε το Power Slave, τι θα ήταν ο Τζιν? Ίσως να αργούσε λίγο. Okay. Αλλά ευτυχώς και ευχαριστώ τον μπαμπά μου για αυτό. Ο μπαμπά μου, όταν ήμουν εγώ 5 χρονών, και τον μπαμπά μου το μεταξύ, είχε πάρει μια κασέτα αφοφίων που είχε δισκοπολείο και είχε βάλει Fireball. Είχα κολλήσει εγώ με αυτό το κομμάτι. Κάτι μου έκανε. Άξια κοπάνα τα δαχτυλάκια μου όταν ήμουν μικρός. Οπότε, αν δεν υπήρχε το Power Slave, ίσως να πήγαινε λίγο πιο μετά. Κάτι θα βρίσκεις. Κάτι θα βρίσκεις. Δεν θα αρκούσα. Δηλαδή, το ένιωθα γενικώς γιατί δεν θα φύγαινε καλά με τα μαθήματα. Πώς δεν ήμουν καλό. Καταλαβαίνω. Δεν μπορούσε να μπει σε καλούπια, ήθελες να κάνεις αυτό που ήθελες. Και όσο πιο γρήγορα γίνεται, έτσι. Ναι, εντάξει, αυτό είναι χαρακτηριστικό όταν είσαι μικρός και αλλή μόνο για να δεν πας έτσι και να φας και λίγο τα μούτρα και να γίνει ο κύκλος. Ναι. Αλλά ήταν ένα πράγμα σε μεγάλη αγάπη. Δηλαδή, το αγαπούσα και το αγαπώ. Ναι, σε βλέπω και τώρα είσαι ακόμα, δηλαδή και ο τρόπος που εκφράζεσαι είναι, φαίνεται η αγάπη σου σε αυτό, καθώς επίσης και στο φόντο που έχεις, εκεί πίσω. Ναι, τα παιδιά σου να σου ζήσουν, Τζιμ, να σου ζήσουν, να είναι γερά, να τα χαίρεσαι. Πάμε τώρα έτσι στο πιο επαγγελματικό κομμάτι. Εσύ έζησες, είπαμε, Αγγλία, Γερμανία, Ελλάδα. Τι διαφορές στην οτροπία έχεις παρατηρήσει στη metal σκηνή γενικότερα σε αυτές τις 3 χώρες? Κοίταξε, η κάθε χώρα, να το πω αλλιώς, γιατί δεν μ' αρέσει να τους βάζω καλούπια, η κάθε χώρα έχει την οτροπία της, έχει τη δικιά της κουλτούρα και όσο να είναι η metal μουσική, έχουμε ένα κοινό παράγοντα, την αγάπη. Δεν το κάνω. Στο δικό μου το μυαλό τουλάχιστον, πάντα όταν παίζω μια διασκευή τυχή παράδειγμα, Χουμέινι, φαντάζομαι ότι θα μπορούσα να ήμουν στο Λονδίνο και να βρω μια πάντα σε στυλ Faden, όπως είχα παίξει τότε με τους μόνιμες. Και έγινε. Αλλά έπρεπε να πάω εκεί. Ναι. Στην Ελλάδα είχα ευτυχώς και πολύ καλές πάντες διπλά μου. Δηλαδή είχα παίξει με αυτόν LA, είχα τους Keepers of Jericho, το είχα φτιάξει ήταν ένα tribute, το είχα φτιάξει ήταν κράτησε τίποτα 7-8 χρόνια. Είχαμε πάρει διάκριση τους Helloween, είχαμε μέσα από Hellcook. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι οροβιογραφικό, για πες κι άλλα. Γενικώς φανταζόμουν όπου ήταν να πάω, έβαζε το κεφάλι μου να φανταστεί ότι ανάλογα με την πάντα που παίζω, είμαι στην κατάλληλη ατμόσφαιρα. Ας το πιστεύω, σε αποτρέπει από την πραγματικότητα και βάζεις μέσα στο μυαλό σου, να σου πω, ένα όρεμα, ένα όνειρο που αυτό σου πατάει ζωντανό. Εγώ πιστεύω ότι αν πήγαινα με την πραγματικότητα δεν θα με κάνα. Το είχα παρατήσει. Καταλαβαίνω. Είναι πάρα πολύ ψηλά για να κατέβεις κάτω πάτο. Εντάξει, ναι. Αυτό είναι και κάπως αναπόφευκτο, οπότε σε κάποια πράγματα παίρνεις και τα ρίσκα σου και συνεχίζεις. Ναι. Κάτι έτσι που σε δίδαξε η σκηνή του εξωτερικού, κάτι έτσι που σου άφησε τη σφραγίδα. Θα σου πω. Κοίταξε. Μου άνοιξε μου άνοιξε πάρα πολύ η τεχνική μου να μπορώ να πω. Γιατί είχα να κάνω με άλλου είδους μουσικούς. Όχι ότι δεν ακούω στην Ελλάδα, προφανώς. Θεωρείς θέμα νοοτροπίας, έτσι. Είναι η νοοτροπία. Δηλαδή, θα σου πω, το θυμάμαι τώρα, ακόμα χαρακτηρίζει το σκηνή αυτό. Είχε αργήσει 5 λεπτά. 5. Δεν μου κάνει αργό. Τους Άγγλους. Ω, βρυκαλάκια. Συμπληθυμένη. Ρίξεις και λεφτά για την πρόβα. Πας την ώρα σου μετά σου. Ξέρεις γιατί? Γιατί ερχόντουσαν άλλα παιδιά που κάνανε μεγάλο ταξί. 3 ώρες. Εγώ ήμουν ούτε μισή ώρα από εκεί πέρα από το σπίτι. Αυστηρά τα πράγματα, έτσι, και πολύ επαγγελματικά.
δεν γίνεται αλλιώς. Δηλαδή, έτσι ήταν πώς το λένε, η νοοτροπία του πάντας μέσα εκεί. Αυτό πρέπει να ακολουθήσεις. Εν κατακλείδη, λοιπόν, είναι χρήσιμο για έναν μουσικό να φύγει στο εξωτερικό? Σαν αμπειρία, ναι, θα το έλεγα ναι. Ναι, χρειάζεται. Θεωρείς ότι... Συμφωνώ κι εγώ. Κοίταξε, εγώ έχω δει ότι το εξωτερικό μπορεί να σου δώσει πολλές ευκαιρίες. Βέβαια, θα σου λείψουν πάρα πολλά πράγματα. Θα λείψει η οικογένειά σου, θα σου λείψουν οι φίλοι σου, θα σου λείψουν τα λιμέρια σου, τι δεν έχει. Εξαρτάται που είσαι. Δηλαδή, τώρα εγώ εδώ που είναι δύσκολα τα πράγματα. Είμαι σε Κομόπολη. Δηλαδή, για να πάω στο φιάρι πρέπει να κάνω 90 χιλιόμετρα, χαλαρά. Εάν τα παίζει κάποια συναυλία ή κάποιο πάρκ για να ακούσει. Οπότε θεωρείς ότι είσαι απομονωμένος, αλλά το έχεις ως έντρα για να μπορείς να μετακινείσαι από εδώ και εκεί. Ναι, προφανώς δεν είναι. Είναι μικρές οι αποστάσεις. Αν θες να πας είτε αεροπορικός είτε οδικός κάπου, βολεύει. Δεν έχει τόσο δυσκολία. Έχει αυτό το καλό ότι η Γερμανία ενώνεται με όλες τις ευρωπαϊκές. Ναι, το έχω ακούσει και από άλλα παιδιά, γενικά αυτό με τη Γερμανία πετυχαίνει. Ωραία. Έτσι να το πάμε και λίγο πιο συναισθηματικό. Λοιπόν, έχεις πει ότι θέλεις να μεταφέρεις θετική ενέργεια και πάθος στο headbanging, έτσι, και καλά vibes. Αυτό φαίνεται στο παίξιμό σου. Πώς μεταφράζεται στην ταστιέρα σου? Αυτό θα μπορούσα να πω ότι μεταδίδεται με χαμόγελο. Ναι, Ανδρή. Είναι αυτό που βλέπω πάντα σε συναυλίες που μας συνεπαίνει και μας πει πάρα πολύ έτσι όμορφο. Δηλαδή, πάμε σε μια συναυλία και χαμογελάμε. Είναι πρώτα αυτό. Βλέπουμε και μετά μεταφράζεται στα αυτιά μας. Οπότε, εάν εγώ προσωπικά είμαι με μια μπάντα που παίζω και βλέπω τον κόσμο και συμμετέχει, αυτό είναι αλληλοεπίδραση. Οπότε, το κοπάνο που κάνουμε, ή οποιοδήποτε δηλαδή, και από τις πάντες που βλέπουμε, μας δίνει την ένταση κι άλλο να δώσουμε πιο πολύ λεπτό, να φωνάξουμε, να τραγουδήσουμε μαζί με την πάτα. Μπορεί και να κλάψουμε, γιατί σε κάποιους είναι πως... Πώς θα σου σκάσει? Δεν ερετείς φαντάζομαι. Ναι. Λοιπόν, οπότε αυτό εμένα μου δίνει μεγάλη τύρα. Ναι, έτσι, και οπότε θέλεις να έχεις αυτό το interaction και αυτό το interaction να έχει ένα θετικό πρόσημο, ας πούμε. Καμία φορά συμβαίνει και να μην έχει. Έχει τύχει να λέει να παίξουν στο εξωτερικό, σταθόντουσαν, αλλά δεν πρέπει να σε πάρει από κάτω. Δεν πρέπει να πεις, όχι τώρα. Αυτό έχει συμβεί σε όλους τους μουσικούς. Σε όλους. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει ένας έστω που δεν το έχει πάθει. Και αυτό είναι μέσα στο πρόγραμμα. Απλά πρέπει να κάνεις αυτό που νιώθεις. Δεν είναι να πεις πρέπει ή όχι. Δηλαδή, εγώ να φέτσω σε μέρος που είχαμε και λίγο κόσμο. Πίστεψέ με, ο λίγος ο κόσμος μπορεί να σε καταστρέψει. Άμα δεν έχει ενέργεια, δηλαδή το να πέψει σε 10.000, σε 1 εκατομμύριο, κάνετε. Θα έχεις 60 άτομα. Σε κοιτάνε στα μάτια. Ταρατούλα είσαι. Έτσι. Δύσκολο ακούγεται. Είναι δύσκολο, ναι. Αλλά εντάξει, πρέπει να το αγαπάς το βήμα αυτό, να μην σε πιάσει πισέγια. Έτσι, από τις συνεργασίες σου, υπάρχει κάτι το ιδιαίτερο που θες να μοιραστείς μαζί μας και έτσι κάποια φάση που συνέβη, κάποια ιδιαίτερη στιγμή που έχει χαρακτήσει τη μνήμη σου? Και γίνει, ναι. Είχαμε παίξει με το Περίστολο στη Κάρδη. Ήταν μία από τις περιοδίες που είχαμε κάνει για την Κάρδη. Και ήταν ένα παπά με το γιο του. Ο γιος του φοράει εδώ αμάνικο τζάκετ. Εσείς high, maiden, Halloween, line garden, όλα τα πάντα. Όλα τα αποτιμένα στο παιδί, ναι. Ό,τι να κάνει έτσι, να βαράει. Πονητάκι. Τώρα δεν παίζω γενικά με πένα, απλά έκρυψω άντα πένα ή κάτι μπορεί να γίνει μία στο εκατομμύριο και να χρειαστεί να παίξω. Οπότε την έδωσε την πένα έτσι. Ο μικρός έβαλε τα κλάματα. Ωραία. Ήρθε ο πατέρας του, με αγκάλιασε. Εκεί ήρθε ο μικρός και με πήρε αγκαλιά. Αυτό πιστεύω είναι από τις πιο όμορφες στιγμές που έχω ζήσει σαν μουσικός, γιατί ξέρω ότι αυτή την οικογένεια την έκανα χαρούμενη. Φυσικά. Και νομίζω από αυτό τρέφεται και ο καλλιτέχνης, από την εκτίμηση και την αγάπη
την αγκαλιά και την αποδοχή. Όλα αυτά που περιγράφεις και είναι φυσιολογικό να σου μένει αυτό και ειδικά σαν συναίσθημα. Δεν φεύγει αυτό το πράγμα, γιατί αύριο μεθαύριο αυτό το παιδί μπορεί να πάρει επιρροή και να κάνει κάτι. Πάρα πολλές φορές έχω ακούσει τέτοιες ιστορίες, να το ξέρεις, ότι κάποιος ήταν το έναυσμα για να ξεκινήσει κάποιος κάτι άλλο. Υπήρξε φορά που είπες δεν αξίζει τον κόπο, δεν θέλω, τα παρατάω, να χάσει το κουράγιο σου. Θα σου πω και ναι και όχι. Να χάσω το κουράγιο μου, όχι. Να πω δεν αξίζει τον κόπο, δεν θα το έλεγα από τη δικιά μου μεριά, εκτός αν αυτή η περίπτωση είναι τόσο... δεν υπάρχει, δεν βρίσκεται λύση και λες απλά δεν αξίζει τον κόπο. Δηλαδή, δεν πρέπει να σε ρίχνει το οτιδήποτε. Δηλαδή, θυμάμαι ένα απλό παράδειγμα από το οποίο παλώνει, γιατί μου αρέσουν να βλέπω βιογραφίες. Κοπηγού, από μουσικούς. Είχε πει ότι το πιο δύσκολο και άσχημο μέρος στον πλανήτη Γη είναι η ίδια ζωή. Όσο και δυνατός να είσαι, μπορεί να είσαι μειώδης, μπορεί να είσαι πάρα πολύ φιλοσοφημένος, μπορεί να είσαι τα πάντα. Είναι πόσα χτυπήματα θα αντέξεις από τη ζωή και να προχωρήσεις. Αυτό το έχω ζήσει 1.000.000 φορές. Δεν είναι ευχάριστη εμπειρία, αλλά στο τέλος μπορώ να πω ότι άξιζε τον κόπο, εισαγωγικά, γιατί πήρε εμπειρία και προστατεύομαι πιο εύκολα από δύσκολες συνθήκες. Ναι, δεν το είσαι οπότε και συνεχίζεις πιο δυναμικά. Να σου πω κάτι λίγο, δηλαδή. Εγώ, τι να σου πω. Είναι σαν να σου πονάει το πόδι σου. Άμα το αφήσεις, θα κάτσεις εκεί πέρα στον καναπέ. Δεν θα περπατήσεις, θα βάλεις και μια λειτουργία στο μυαλό. Καλά είμαι και εδώ, δεν κουράζομαι. Καλό το παράδειγμα. Ή αλλιώς πας για μια φυσιοθεραπεία. Πας, το πολεμά. Το πολεμά. Σωστός. Πολύ καλό το παράδειγμα. Τελικά, Τζιμ, είναι εύκολο ή δύσκολο να είσαι επαγγελματίας μουσικός? Ωραία ερώτηση αυτό, μου αρέσει. Μπορώ. Ας φάμε ένα παράδειγμα. Είναι εύκολο ή δύσκολο να κάνεις στη σημερινή εποχή να κάνεις οικογένεια? Άρα, πιο δύσκολο είναι ή θα βάλεις προτεραιότητα. Αν βάλεις προτεραιότητα τα παιδιά σου, άρα αυτό σημαίνει σε δίπλα στην οικογένειά σου, στην γυναίκα σου, στην οικογένειά σου, τα παιδιά σου, τους πάντες τρέχεις για όλα και δεν έχεις χρόνο για τίποτα άλλο. Άρα κάπως έτσι θα μπορούσα να το πω και για τη μουσική. Είναι εύκολο να το βάλεις στο μυαλό σου μέσα, δύσκολο να το υλοποιήσεις, γιατί θα ξεχάσεις πλέον ότι είσαι άνθρωπος. Είναι ένα σούπερ απλό παράδειγμα. Πας μια περιοδία, πάρα πολλοί όταν πάνε μεγάλες περιοδίες, δεν ξέρουν πότε. Άρα το σπίτι σου είναι ή στο tour bus, bunker ή το ξενοδοχείο. Μετά, δεν είναι εύκολο για τους γύρω σου, για αυτούς που σου αφήνεις πίσω. Ναι. Έχει μια πολυπλοκότητα, λοιπόν, η όλη κατάσταση. Δεν είναι τόσο απλή ερώτηση, Μετά θα σου πω το άλλο. Μετά μπορεί να έχεις εισιτήρι στο οργάνο. Ούτε αυτό είναι εύκολο. Και το δύσκολο είναι ότι άμα σου χαλάσει κάτι, τι κάνεις? Για πες. Δεν ξέρω. Εσείς ξέρετε. Άρα στο εύκολο το δύσκολο είναι να έχεις, εγώ στο που πω, να έχεις όσο γίνεται συγκράτηση. Να είσαι συγκρατημένος, να είσαι αποφασισμένος, γιατί είναι μια δουλειά την οποία πρέπει να την αγαπάς. Εγώ ευτυχώς να υπεραγαπάω αυτή τη δουλειά που κάνω. Οπότε μου έχουν γίνει και στραβές. Δεν το ήθηκα, ρώτακα πάντα. Πρέπει να ρωτάμε. Ανάλογα, πες είμαστε σε μια περιοδία ή κάτι γίνει. Αν υπάρχει κάποιος τεχνικός κιθάρας, λέω εγώ, ρωτάμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα πρόβλημα. Αλλιώς πρέπει να τάξει καλά με όλους, μπορεί να δανειστείς όργανο. Γι' αυτό. Ούτε αυτό είναι εύκολο. Σιγά με σου δώσω άλλο σε αυτό το όργανο, δεν το λέει, δεν σε ξέρει. Οπότε προκύπτουν διάφορες δυσκολίες, τις οποίες πρέπει να προσπερνάς. Άρα, σε αυτό εδώ, Δεν έχει απάντηση. θα σου πω, τι είναι θέμα αποφάσεων. Εγώ πήρα την απόφαση, είπα αυτό θέλω να κάνω στη ζωή μου. Δεν θέλω να κάνω φωτά. Και καλά έκανες. Αφήνεις άλλα πράγματα αφήσω βέβαια. Δεν ήθελα να κάνω
normal πράγματα. Ήθελε να φεύγω να πάει από το ένα μέρος από εδώ και να εμφανίζουν στο άλλο. Αυτό μου αρέσει να κάνω. Και πολύ καλά κάνεις. Και αφού κάνεις αυτό που σου αρέσει, τι καλύτερο. Είναι όνειρό σου να παίξεις σε μια διεθνώς αναγνωρισμένη μπάντα. Παράδοξο εννοεί. Αλλά εκεί, ξέρεις, προσωπικά για μένα αυτό που ξεκινάει δεν είναι τα πόδα της δημοσιότητας ή πόσο γνωστή είναι. Προφανώς παίζει ρόλο. Για μένα εκεί πέρα είναι η εμπιστοσύνη και ο σεβασμός. Αυτά τα δύο τα πράγματα, εάν υπάρχει το πινακί και προφανώς υπάρχει ομαδικό πνεύμα, τώρα μπορείς να φτιάξεις αυτοκρατορία από αυτό το πράγμα. Και νομίζω ότι όσο και πιο μεγάλη μπάντα, τόσο πιο επαγγελματικό είναι και το περιβάλλον. Έτσι δεν είναι. Συνήθως δεν τους παίρνει να κάνουν, δηλαδή, ξέρεις, να κάνουν τσαπατσουλιές, δηλαδή, δεν τους παίρνει για πολλούς παιδιά από μικρό. Τώρα κάποιος που είναι λίγο πιο κάτω, κατάλαβες, ξέρεις. Είναι επαγγελματικές. Εντάξει, πάντα υπάρχουν παρατράγουδα. Παντού δεν έχει τώρα εξαίρεση σε αυτό, αλλά μιλάμε για τη γενική εικόνα και το πώς μπορεί κάποιος να λειτουργήσει ομαδικά, που αυτό συνήθως σε επαγγελματικές μπάντες νομίζω ότι λειτουργεί. Αλλιώς δεν γίνεται κιόλας. Έχουν μάνατζερ μέσα, οπότε θες δεν θες, δηλαδή λίγο ταρακοπιός θα είσαι. Ναι. Σε φάζουν αυτοί σε ίσιο δρόμο, μην ανησυχείς δηλαδή, σου λένε ή αυτό. Ή έξω. Αν είναι αυτά τα πράγματα. Ωραία. Εσύ είσαι ανοιχτός για options, ακόμα και για session μπάντα, ή ψάχνεις κάτι μόνιμο? Τα δύο. Ό,τι είναι δεκτών. Δεκτών εφόσον έχει, για μένα αν έχει ποιότητα μέσα αυτό, δηλαδή δεν θα πάω να παίξω κάτι ή να κάνω μια ηχογράφηση, να πληρωθώ από μια ηχογράφηση ή από μια συναυλία, αν δεν το νιώσω κι εγώ. Οπότε έχεις την επιλεκτικότητα να θέλεις να ακολουθήσεις τη συγκεκριμένη μπάντα που θα σου κάνει την πρόταση, αλλά δεν είσαι ανοιχτός για όλα. Όχι, γιατί δεν θα είμαι κι εγώ χαρούμενος. Δηλαδή, τι να σου πω, ξέρω εγώ. Είχα πάρει μια κλίση και τους ευχαριστώ πάρα πολύ αυτό. Γι' αυτό. Είχαν φάρει Porfire απ' έξω. Προφανώς μου άρεσε η μουσική το Porfire. Εντάξει. Αλλά δεν ήξερα όλα τα κομμάτια. Εκεί ήταν που έπρεπε να βάλω τον full επαγγελματισμό μου και έμαθα 16 κομμάτια στις 3 μέρες. Τέλεια. Οπότε φάνηκε ότι το ήθελες λίγο αυτό. Ναι, το λίγο πάρα πολύ. Θέλω να σου πω. Αυτό ήταν για μένα μια ωραία δοκιμασία από την άποψη. Είναι αυτό που λέμε ότι πώς φτάνεις τα όρια του εαυτού σου, το αν θα τα καταφέρεις. Εάν το αγαπάς, τα καταφέρεις. Δεν ξέρω αν είδες τώρα, είχε παράδειγμα με τους Γιουράι έχει. Ναι. Γιατί ο Mickey Box νομίζω ήταν λίγο άρρωστος τώρα. Δεν έτυχε, για πες. Πήγε σε χρόνο 0 το πεδίο. Ναι. Είναι αυτή η ετοιμότητα, δηλαδή αν θέλει 3-4 μέρες, πίστεψε με θέλει 8 με 9 ώρες την ημέρα, 12 ώρες. Αλλά εμένα που δεν ξέρω μουσική, μου φαίνεται βουνό. Πίστεψε με, όχι για ώρες και 16 κομμάτια και δεν ξέρω κι εγώ τι παρτιτούρες. Ναι. Αντί εγώ το μόνο που έβλεπα εδώ πέρα ήταν άνοιγα λίγο το παράθυμα να πάρω αέρα. Και άκουγες μπασιές. Και άκουγες λίγο μπασιές. Άκουγα μπασιές, σταμάταγα, μετά έπινα ένα καφέ, ξαναξεκίναγα, δηλαδή είναι ταιριασία, αλλά ξέρεις, θέλω να σου πω, πίνε να σου βγαίνει και αυτό το πράγμα, δηλαδή αμπία δηλαδή, αλλά θέλει υπομονή, θέλει να ξέρει να κάνει σωστά τη δουλειά σου, γιατί είμαι σε μια χώρα που δεν θέλω να εκθέσω το όνομά μου, δηλαδή, δεν θέλω να είμαι στις τελευταίες στιγμές και ποτέ δεν είναι. Δεν μ' αρέσουν τις τελευταίες στιγμές τα πράγματα. Οπότε αυτό έχει ένα θετικό, το ότι είμαι άμεσος για την κλίση. Ναι, και είσαι και οργανωμένος με αυτόν τον τρόπο, αυτό δείχνεις. Για πες μας τώρα, σε τι φάση σε βρίσκουμε, σε αυτή τη φάση της ζωής σου? Λοιπόν, ήμουν από τους τελευταίους 3 μήνες ήμουν στην Αθήνα για κάποιες σοβαρές οικογενειακές υποχρεώσεις. Ευτυχώς όλα καλά. Και μακάρι όλα έτσι να πηγαίνουν. Είσαμε, ναι, όλα καλά. Παράλληλα, ήρθε κάποιες υπογραφήσεις για το εξωτερικό, για κάποιες πάτες, τις οποίες θα έχω νέα μετά το καλοκαίρι. Θα χαρούμε να μας τις πεις, ναι, όταν έρθει η ώρα. Αν είναι μεγάλο μου χαρά. Και τώρα γύρισα εκτές στη Γερμανία.
Και μία από τις μεγάλες μου αγάπες που γουστάρω να κάνω είναι να παίρνω soundtracks από ταινίες και να τα κάνω metal έκδοση. Θα το πάσω. Α, πολύ ωραία. Οπότε πας γι' αυτό, Δουλεύω για τον Κόνα. Για το soundtrack του Κόνα. Σόπα, ρε. Α, τι ωραία. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ποιο θα έχει μέσα και λίγο ψιλομάνογο, ρε. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, τι άλλο θα είχε ο Κόναν, δηλαδή είναι τα λεκουάλε. Αχ, μπράβο, καλή επιτυχία. Εύχομαι να πάνε όλα τέλεια. Τζιμ, χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε γνωρίζουμε γενικότερα και ακόμα και μέσα από τη συνέντευξη, τα σχέδιά σου έτσι και όλα όσα έχεις να μας πεις. Έχεις θετική ενέργεια και αυτό βγαίνει και έχω να το πω ότι ακόμα και στα μηνύματα που στέλνω φαίνεσαι ότι είσαι ένας θετικός άνθρωπος, συνεργάσιμος, με καλή θέληση. Οπότε το λέω αυτό γιατί και εξής, αυτό επαγγελματικά μετράει πάρα πολύ, τουλάχιστον στη δική μου γνώμη. Και θα ήθελα, αν συμφωνείς και εσύ, να κάνουμε ένα this or that με μπασίστες. Τι λες? Πρέπει να το δεχτώ, Άμα θες, κοίταξε, πρόσεξε τι θα πεις. Ή ναι, ή αλλιώς θα πεις στον βούρκο. Κοίταξε, έχω μάτι να ρισκάρω, οπότε... Δώσ' το. Ωραία, this or that λοιπόν με τον Jim Ramses. Και πάμε. Geezer Butler ή Roger Glover? Άτιμο. Άτι. Ωραία λίγο. Ποτέ δεν με καλέσει από τις ερωτήσεις. Butler. Οκ. Black Sabbath. Ωραία. Geezer Butler ή Marcus Grospoth, που δεν μπορώ να το πω. Από Halloween. Από Halloween. Πάρ' τους πυρωστό. Καναβαίνουμε. Το προτιμάς, Είναι η ενέργεια, μήπως? Είναι η εξέλιξη. Η εξέλιξη. Οκ, μάλιστα, τώρα κατάλαβα. Έγινε. Ωραία. Μάρκους Γκρόσκοπφ ή Τζο Λεμάιο? Μάρκους Γκρόσκοπφ. Να με βάλεις να το ξαναπώ, έτσι. Ή Ιαν Χίρι? Μάρκους Γκρόσκοπφ. Α, εσύ είσαι από αυτούς τους κολλημένους. Ωραία. Λοιπόν, Μάρκους Γκρόσκοπφ ή Στιβ Χάρις? Πάμε στα Στιφάρι. Να πάμε στα Στιβ Χάρις. Ο πελάγος σου ξεκίνησα τη μουσική. Ναι, Maiden τώρα μου βγαίνει και με μπλούζα, θα παρεξηγηθεί κιόλας άμα τον δει. Θα πει ότι δεν είναι δυνατόν. Πάνω εδώ δεν έχω την... Α, μπράβο. Και πάμε, Steve Harris, τέλος ή οι Billys είχαν? Τους έχεις διαλέξει έναν. Έναν, επίτηδες γίναν όλα αυτά. Ναι, γιατί και ο Σίχαν είναι... Μια επιρροή. Ή Steve Harris. Ή Σίχαν. Θα μείνω στο Steve Harris. Steve Harris λοιπόν, και πολύ καλά κάνεις και σε χαρακτηρίζει. Άμα αρχίζουμε Power Slave, δηλαδή τα κάνουμε τώρα, έτσι θα πάει και το This or That. Χαρήκαμε πάρα πολύ για την γνωριμία. Έχουμε η πορεία να είναι ανωδική και όπως τη φαντάζεσαι, όπως την έχεις βάλει στο στόχο, προς τα εκεί να πας. Και θα μένουμε σε επαφή ό,τι χρειαστεί, να μας δείχνεις και τη δουλειά σου. Και αυτά τα ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ήταν πάρα πολύ ωραία σήμερα και πολύ έτσι περπά. Σε ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα θερμά του τα λόγια. Και εννοείται θα έχω και εγώ τα... Βγάλε εκεί τις διασκευές, βγάλε το ένα το άλλο, ρίχτα να το κάνουμε πώς. Ήδη ξεκίνησα σήμερα να φτιάξω λίγο μελωδίες, γιατί δεν είναι εύκολο πράγμα. Θέλεις τώρα από την κλασική μουσική να το φέρω πάλι σε πιο μοντέρνο ύφο, γιατί κάνω και λίγο μοντέρνο, να πάω και λίγο πετά σε εποχής, αλλά να κρατήσει και τον ωραίο το χαρακτήρα τον επικό. Έτσι, είναι ένα ωραίο challenge. Εύχομαι να τα βγάλεις πέρα όπως πρέπει. Ωραία, για να κλείσουμε λοιπόν και αυτή την ωραία συνέντευξη. Θέλω να μας πει, Jim, αν έχεις κάτι έτσι να μοιραστείς με τους φίλους, κάτι να μας πεις, κάτι να μείνει από σένα. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο, στους φίλους μου, στην οικογένειά μου και ιδίως σε αυτούς που κάνουν το βήμα με τη μουσική, να μην τα παρατάνε, ό,τι και να γίνει, είναι η εσωτερική τους αγάπη. Να μην το αφήσουν για κανέναν και για τίποτα
Και οτιδήποτε συναντάμε στο δρόμο μας, δηλαδή ακόμα και μια αποτυχία, πάντα είναι ένα σφαλοπάτι για την επιτυχία. Οπότε... Ένα ωραίο θετικό μήνυμα από τον Jim Ramsey. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα λέμε με μια νέα συνέντευξη και νέα γενικότερα.